Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, φίλες, φίλοι, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτά τα βίντεο γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη καλοκαιρινό βίντεο. Λίγο δύσκολη εποχή γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα θέμα της γραμματικής, το οποίο εσείς ζητήσατε κάποια στιγμή. Πρόκειται για τον σχηματισμό της προστακτικής των παθητικών ρημάτων, τα ρήματα που τελειώνουν σε με. Αν σας ενδιαφέρει, μείνετε να δείτε τι έχω να σας πω. Όπως γνωρίζετε, στα ελληνικά έχουμε δύο μεγάλες ομάδες ρημάτων. Αυτά που τελειώνουν σε «ο», που δείχνουν ότι κάτι κάνω, και αυτά που τελειώνουν σε «με», που δείχνουν ότι κάτι μου συμβαίνει, βρίσκομαι σε μία κατάσταση, κάποιος κάτι κάνει σε μένα. Τα ρήματα που τελειώνουν σε «ο» χωρίζονται σε δύο ομάδες. Αυτά που το «ο» δεν τονίζεται, γράφω, τρέχω, παράδειγμα, και αυτά στα οποία το «ο» τονίζεται. Μιλώ, ρωτώ, ξεκινώ. Υπάρχει μία αντιστοιχία ανάμεσα στα ενεργητικά ρήματα και στα αντίστοιχα παθητικά. Δηλαδή λέω γράφω, γράφομαι, δίνω, δίνομαι. Αντίστοιχα μιλώ, μιλιέμαι, απαντώ, απαντιέμαι. Αυτό είναι μία μικρή εισαγωγή, δεν θα σας μπερδέψω άλλο, απλά θέλω να το έχετε στο νου σας αυτό. Η προστακτική των ενεργητικών ρημάτων ξέρετε ότι συνήθως έχει κατάληξη και τε. Γράψε, γράψτε, δείξε, δείξτε, ντύσε, ντύστε. Αντίστοιχα, πάμε να δούμε πώς σχηματίζεται η προστακτική των ρημάτων σε με. Θα σας δώσω μερικά παραδείγματα από τον ενικό, όταν μιλάμε σε ένα πρόσωπο και του ζητάμε να κάνει κάτι. Τον ενικό αυτών των ρημάτων, και θέλω να προσέξετε τι ακούτε. Ετοιμάσου να φύγουμε. Γεια σου, θα χάσουμε το λεωφορείο. Συγκεντρώσου στη δουλειά σου, μη χαζεύεις. Σκέψου πριν απαντήσεις. Παντρέψου καλύτερα την άνοιξη, το καλοκαίρι έχει πάρα πολύ ζέστη. Δέξου την πρότασή του, νομίζω ότι είναι καλή. Υποσχέσου μου ότι δεν θα το κάνεις αυτό. Διδάξου από τα λάθη σου, είναι σημαντικό. Πετάξου σε παρακαλώ μέχρι το περίπτερο να μου πάρεις ένα περιοδικό. Κρατήσου από την χειρολαβή, θα πέσεις. Τακτοποιήσου πρώτα στο δωμάτιο και μετά μιλάμε. Όλα αυτά που ακούσατε ήταν προστακτικές. Λέω σε κάποιον να κάνει κάτι. Ακούσατε ένα ου παντού. Πετάξου, ετοιμάσου, ντύσου, βιάσου. Αυτό το ου είναι η κατάληξη της προστακτικής του ενικού σε ένα πρόσωπο. Και λέω ετοιμάζομαι, όμως λέω ετοιμάσου. Λέω διδάσκομαι, αλλά λέω διδάξου. Από πού βγαίνει αυτό το ξου, το σου, το ψου, θα το δείτε αν σκεφτείτε το αντίστοιχο ενεργητικό ρήμα. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει εδώ. Ετοιμάζομαι. Το ενεργητικό είναι ετοιμάζω. Ετοιμάζω, θα ετοιμάσω. Ετοιμάσου. Παντρεύομαι. Το ενεργητικό είναι παντρεύω. Παντρεύω, θα παντρέψω. Παντρέψου. Διδάσκομαι. Το ενεργητικό είναι διδάσκω. Διδάσκω, θα διδάξω. Διδάξου. Κρατιέμαι. Το ενεργητικό είναι κρατώ. Κρατώ,
Θα κρατήσω, κρατήσου. Τακτοποιούμε. Το ενεργητικό είναι τακτοποιώ. Τακτοποιώ, θα τακτοποιήσω. Τακτοποιήσου. Βλέπετε, είναι πάρα πολύ απλό. Σκέφτομαι τον μέλλοντα του αντίστοιχου ενεργητικού ρήματος και βάζω την κατάληξη ου. Οκ, μέχρι εδώ. Πάμε να δούμε τι γίνεται με τον πληθυντικό. Όταν μιλάω δηλαδή σε περισσότερα άτομα και τους ζητάω να κάνουν κάτι. Σκεφτείτε πριν αγοράσετε. Μην κάνετε βιαστικές αγορές. Δεχτείτε την πρόσκλησή του. Θα είναι ωραίο το πάρτι. Υποσχεθείτε μου ότι δεν θα το κάνετε αυτό. Μην βιαστείτε βρε παιδιά να παντρευτείτε. Περιμένετε. Συναντηθείτε μια άλλη φορά. Τώρα πρέπει να πάμε στην εκδήλωση. Ντυθείτε να φύγουμε. Κρατηθείτε από τα χέρια και πάμε όλοι μαζί. Ακούτε είτε παντού. Οκ. Όπως και με τον ενικό όμως, πριν από το είτε, ακούτε κάτι άλλο. Λέω κρατηθείτε, σκεφτείτε, παντρευτείτε. Τι γίνεται με αυτά? Εδώ, στον πληθυντικό, σκεφτόμαστε τον μέλλοντα του ίδιου ρήματος. Δηλαδή, σκέφτομαι, τι θα κάνω, θα σκεφτώ. Εγώ θα σκεφτώ, εσύ θα σκεφτείς, αυτός θα σκεφτεί. Εμείς θα σκεφτούμε, εσείς θα σκεφτείτε. Σκεφτείτε λοιπόν. Εγώ θα παντρευτώ, εσύ θα παντρευτείς, αυτός θα παντρευτεί. Εμείς θα παντρευτούμε, εσείς θα παντρευτείτε. Παντρευτείτε την άνοιξη. Υπόσχομαι. Εγώ θα υποσχεθώ, εσύ θα υποσχεθείς, αυτός θα υποσχεθεί. Εμείς θα υποσχεθούμε, εσείς θα υποσχεθείτε. Υποσχεθείτε ότι θα το κάνετε αυτό. Είναι ακριβώς ο ίδιος τύπος, δεύτερο πρόσωπο πληθυντικού στον μέλλοντα. Είναι ίδιο με την προστακτική. Εύκολο. Άρα για τον ενικό της προστακτικής αυτών των ρημάτων σκεφτόμαστε τον αντίστοιχο μέλλοντα του ενεργητικού ρήματος και για τον πληθυντικό σκεφτόμαστε τον μέλλοντα του ίδιου παθητικού ρήματος. Άφησα για το τέλος τα 4 ρήματα που ανήκουν στην ομάδα άμε. Τα ξέρετε, κοιμάμαι, λυπάμαι, θυμάμαι, φοβάμαι. Τι γίνεται με αυτά τα ρήματα? Ισχύει το ίδιο πράγμα. Κοιμάμαι, κοιμήσου και κοιμηθείτε. Κοιμάμαι, κοιμίζω, θα κοιμήσω, κοιμήσου. Κοιμάμαι, θα κοιμηθώ, θα κοιμηθείς, θα κοιμηθούμε, θα κοιμηθείτε, κοιμηθείτε. Θυμάμαι, θυμήσου και θυμηθείτε. Λυπάμαι, λυπήσου και λυπηθείτε. Ένα θεματάκι έχουμε με το φοβάμαι. Γιατί δεν χρησιμοποιούμε την προστακτική, μάλλον γιατί δεν θέλουμε να πούμε σε κάποιον να φοβηθεί. Όμως έχουμε μία πολύ συχνά χρησιμοποιούμενη έκφραση από τα αρχαία, που δείχνει πως ήταν η προστακτική του ρήματος τότε. Η έκφραση είναι φοβού τους Δαναούς και δώρα φέροντας. Την ξέρουμε από την Ενιάδα του Βυργίλιου και είναι κάτι που είπε ο Λαοκών, ένας ιερέας της Τρίας, όταν οι Έλληνες, οι Δαναοί, άφησαν σαν δώρο, υποτίθεται, το περίφημο άλογο της Τρίας, τον Δούριο Ίππο. Ο Λαοκών κατάλαβε ότι μάλλον κάτι δεν πάει καλά εκεί και προσπάθησε να μιλήσει στους συμπολίτες του και να τους πει ότι εγώ αυτούς εκεί τους Έλληνες τους φοβάμαι ακόμα και όταν μου δίνουν δώρα. Αυτή η έκφραση στα ελληνικά είναι φοβού, δηλαδή να φοβάσαι, φοβού τους Δαναούς και δώρα φέροντας, ακόμα και όταν σου χαρίζουν κάτι. Είναι μια έκφραση που χρησιμοποιούμε και σήμερα για τον ίδιο σκοπό. Όταν θέλουμε να πούμε σε κάποιον να προσέχει, τα πράγματα δεν είναι τόσο ρόδινα όσο ίσως φαίνονται. Κάποιο πρόβλημα υπάρχει εκεί. Φυσικά κάθε κανόνας που σέβεται τον εαυτό του έχει εξαιρέσεις και εδώ έχουμε ρήματα τα οποία κάνουν ό,τι θέλουν. Παράδειγμα, έρχομαι, λέμε έλα και ελάτε. Στέκομαι, λέμε στάσου.
και σταθείτε. Κάθομαι, λέμε κάθισε ή κάτσε και καθίστε. Αντίστοιχα σηκώνομαι, λέω σήκω και σηκωθείτε. Αλλά αυτά τα ρήματα, όπως είπαμε, που είναι εξαιρέσεις, τα μαθαίνουμε. Τι συμβαίνει με την αρνητική προστακτική, όταν λέω σε κάποιον να μην κάνει κάτι? Πάρα πολύ εύκολο, βάζω το μην πριν τον αντίστοιχο τύπο του μέλλοντα. Δηλαδή, θα ντυθώ, θα ντυθείς, μην ντυθείς. Θα ντυθούμε, θα ντυθείτε, μην ντυθείτε. Θα σκεφτώ, θα σκεφτείς, μην σκεφτείς. Θα σκεφτούμε, θα σκεφτείτε, μην σκεφτείτε. Okay. Αυτή είναι λοιπόν η προστακτική, η απλή προστακτική των παθητικών ρημάτων. Νομίζω ότι είναι εύκολη. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν σας δυσκολεύει και τι ακριβώς σας δυσκολεύει. Θα βάλω στην περιγραφή του βίντεο κάποιες ασκήσεις για να μπορέσετε να εξασκηθείτε. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω τις απαντήσεις σας σε αυτές. Μερικές εκφράσεις στην προστακτική, πολύ συχνές. Παραδείγματα, ακούω κάτι που μου φαίνεται παράξενο και λέω για φαντάσου, συμβαίνουν τέτοια πράγματα, για φαντάσου, δεν το πιστεύω. Κάνει κάτι ένας φίλος μου που δεν καταλαβαίνω το λόγο που το έκανε και του λέω για έλα εδώ, εξηγήσου τι συμβαίνει και τι το έκανες αυτό, δώσε μου μία εξήγηση. Έχει κάποιος να τελειώσει μία δουλειά, αλλά ασχολείται με άλλα πράγματα. Και εγώ θέλω να του πω ότι καιρός να αρχίσει να δουλεύει. Μπορώ να του πω στρώσου στη δουλειά επιτέλους, μη χαζεύεις, μη κάνεις άλλα πράγματα όλη την ώρα. Πρέπει να κάνουμε κάτι και εγώ προτείνω μία λύση που θεωρώ σωστή. Όμως ο συνάδελφος με τον οποίο συνεργάζομαι έχει μία αμφιβολία και εγώ του λέω εμπιστέψουμε, ξέρω τι κάνω. Έτσι θα είναι σωστά. Κάποιος λέει κάτι το οποίο δεν έχει μία λογική και του λέω σκέψου πριν μιλήσεις, τι είναι αυτά που λες, σκέψου πρώτα. Για το τέλος μία παροιμία που έχουμε η οποία λέει ή μικρός παντρέψου ή μικρός καλογερέψου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο άνθρωπος σε νεαρή ηλικία πρέπει να πάρει την απόφαση για να παντρευτεί, γιατί όσο περνούν τα χρόνια μάλλον είναι δύσκολο να το πάρει απόφαση να συμβιώσει με κάποιον. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια αντίστοιχη παροιμία στη γλώσσα σας. Αυτά για αυτή τη φορά. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να απολαμβάνετε το καλοκαίρι παρά την πολύ ζέστη. Να περνάτε ωραία, αν πάτε διακοπές, στις διακοπές σας, αν όχι στο σπίτι. Και ελπίζω να τα πούμε και την επόμενη εβδομάδα. Αν όχι, ξέρετε, θα φταίει το καλοκαίρι. Να είστε όλοι και όλες καλά. Τα λέμε. Γεια σας.